τώρα ήρθα για κούρεμα. Ναι, δεν κάνετε τίποτα. Αυτός ξέρεις ότι δεν ξέρω να τον ανανεώσουν. Μπόμπα δεν είναι αυτό. Τώρα θα κουρέψω μπόμπα, παιδιά. Είμαι εδώ και θα κουρέψω. Ξεκινάμε. Κούρεμά μου. Αυτός ήταν στη θέση μάλλον από τον γενικά δεν τον είχα το άλλος. Αλλά ο άλλος ακόμα δεν πήγε. Δεν κοιμάται. Στην οδηγία δεν μπορούν να τα παράλληλα. Βλέπετε εδώ. Εγώ μιλάω. Δεν ήθελα κούρεμα. Το μαλλί μου χάλια, οπότε ναι. Θα σας δείξω στο τέλος πώς έγινε. Τώρα δείχνω λίγο πώς κουρεύουμε. Μου βλέπετε εδώ. Βόβα θα το κάνω. Αλλά ήταν στο μάτι και είναι μονίμως δύο. Μέχρι στιγμής πάει καλά. Θα δείτε στο τέλος αν δεν πηγαίνει. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα το σταματήσω και θα δείξω πώς είναι στο τέλος. Εντάξει, λοιπόν, παιδιά, τώρα περνάω στο δεύτερο στάδιο. Τα κόβω από πάνω. Έκανα τα γύρω-γύρω. Τώρα τα κόβω από πάνω, βλέπετε. Βλέπετε εδώ, έχω αρκετό μαλλί, πέφτει κάτω. Έκανα κουρευτό 1,5 μήνα, λογικό. Βλέπετε εδώ που τα κουρεύω. Κοιτάξτε, ωραία, τώρα παιδιά το σταματάω και θα σας δείξω πως είμαι στο τέλος. Να βλέπετε εδώ. Σας αρέσει. Τώρα τέλος το σταματάω και στο τέλος θα σας δείξω πως είναι. Λοιπόν παιδιά, τώρα είμαστε εδώ στα γύρω-γύρω πάλι και τα κάνω. Βλέπετε εδώ. Είναι πολύ ωραίο φαίνεται, δείτε μας σας αρέσει. Τώρα το κλείνω και θα σας δείξω πως είναι στο τέλος. Δεν το ξανανοίγω. Δεν το πατήσατε, πρέπει να το πατήσετε για να ξεκινήσει. Όλοι οι άλλοι.